Πρωταθλητή Ευρώπης επαγγελματιών της ΙΣΚΑ, The Golden Greek, Πάρης Βασιλικός. Υποδεχτείτε τον βασιλιά των ελληνικών ring, τον ένα και μοναδικό, The Golden Greek, Πάρης Βασιλικός. Πρώτος γύρος, first round. Και περνάμε στον αγώνα του Πάρη του Βασιλικού. Ο Πάρης ο Βασιλικός, που είναι πρωταθλητής Ευρώπης της ΙΣΚΑ, της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, αντιμετωπίζει τον Chris Wright, έναν Βρετανό αθλητή, ο οποίος κλήθηκε πριν από κάποιους μήνες να διεκδικήσει τον παγκόσμιο τίτλο σε έναν αγώνα που θα γινόταν στην Αυστραλία. Αυτός ο αγώνας τελικά ανεβλήθη, δεν έγινε ποτέ. Πάντως ο αθλητής αυτός, για να κληθεί Δημήτρη, είπα να πει ότι είναι πραγματικά καλός. Έτσι ακούγεται ότι είναι πάρα πολύ καλός αθλητής και από ό,τι φαίνεται αρχίζοντας τον αγώνα τον βλέπεις ότι στέκεται πολύ καλά απέναντι στον Πάρη, ο οποίος Πάρης βέβαια είναι ένα πολύ μεγάλο όνομα. Είναι πολύ έμπειρος ο Πάρης, σίγουρα. Αυτός ο αθλητής, ο Chris Wright, είναι νέο παιδί, πολύ νέο παιδί. Πρέπει να είναι γύρω στα 22. Ναι, είναι νέο παιδί και υστερεί στον Πάρη το Βασιλικό σε κάποια κιλά, από ό,τι βλέπουμε. Ναι, έχουν διαφορά γύρω στα 6 κιλά. Ο αγώνας είναι με low kicks και είναι ο πρώτος αγώνας του Πάρη. Είναι ο πρώτος αγώνας του Πάρη του Βασιλικού με low kicks. Είναι η στροφή που έχει κάνει μετά την τελευταία του επίσκεψη στην Ολλανδία και την προπόνησή του με το Rob Count. Ναι, είχε πάει Ολλανδία ο Πάρης, γυμνάστηκε με τον Ντέκερ, με τον Μάναρτ, με τον Rob Count. Με όλα αυτά τα μεγάλα ονόματα. Ναι. Της Ολλανδικής σχολής. Είναι κάτι απαραίτητο για τον Πάρη, για την καριέρα του, γιατί εάν θέλει να προχωρήσει στα μεγάλα σαλόνια του kickboxing, πρέπει να δουλέψει και low kicks. Όλοι οι μεγάλοι αθλητές δουλεύουν και full contact και low kicks και οι πιο πολλοί δουλεύουν και Muay Thai. Ναι, δεν έχει μεγάλη διαφορά από το low kicks. Έτσι λοιπόν βλέπουμε τον πρώτο γύρο, ο οποίος τελείωσε, περνάμε στον δεύτερο γύρο. Ένας γύρος με μικρές διαφορές, όπως είδαμε. Μια ελαφρά υπεροχή του Πάρη, ο οποίος είχε πιο δυνατά χτυπήματα. Ναι, μετράνε τα χτυπήματά του τα οποία είναι πιο δυνατά λόγω και των κιλών που είπαμε προηγουμένως. Σίγουρα. Τα κιλά του δίνουν μια υπεροπλία. Εδώ πολύ ωραίο πρεσάρι. Συν της άλλης, ο Πάρης έχει πολύ καλύτερα χέρια από ό,τι βλέπουμε. Κερδίζει όλα τα κόκκινα κορακόρ. Έτσι, η επιμαχία που έχει κάνει το βοηθάει σίγουρα να έχει καλά χέρια. Αλλά από ό,τι βλέπουμε δεν υστερεί και καθόλου στα low kick. Μεγάλη εμπειρία πάνω στα ρίγκο Πάρης ο Βασιλικός, Γιώργο. Βλέπουμε που φεύγει μάνη σε τα λακτίσματα του αντιπάλου, τα χαμηλά λακτίσματα. Ίσως να μην ρισκάρει να κάνει μπλόκα, να μπλοκάρει τα χτυπήματα του Κρίς. Είναι, όπως είπαμε, ο πρώτος του αγώνας με low kicks και πάντα είναι... Δεν μπορεί να έχει τη μεγάλη σιγουριά, σίγουρα. Είναι επιφυλακτικός. Βλέπουμε εδώ απορρόφησε ένα δεξί low του Wright. Ζυγίζονται οι δύο αθλητές. Εδώ πατάει με ένα δεξί λάκτισμα στο κεφάλι. Έχει μεγάλη άνεση στα ψηλά χτυπήματα ο Πάρης ο Βασιλικός. Έχει και δυνατά και ευλίγει στα πόδια. Πολύ καλά ανοίγματα. Εδώ μπαίνει τώρα μέσα με ένα σανί χεριών. Ο Ράιτ αγκαλιάζει. Τους χωρίζει ο διαιτητής. Του κάνει κάποιες συστάσεις να μην αγκαλιάζει τον αντίπαλό του. Πάντως δείχνει πολύ καλός kickboxer ο Βρετανός. Σίγουρα έχει πάρα πολύ μέλλον. Νέο παιδί είναι, μπροστά του είναι το μέλλον. Ναι. Νομίζω έχει παίξει 7 αγώνες και έχει χάσει μόνο τον έναν. Κάπου εδώ τελειώνει και ο γύρος. Και ναι, το καμπανάκι. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι. Περνάμε στον επόμενο γύρο. Μέχρι τώρα νομίζω ότι ο Πάρης έχει μια υπεροχή στα σημεία, έτσι μια ελαφρά πρωτοβουλία. Ναι, υπερέχει σε όλους τους γύρους και... Πιο γερά χτυπήματα έχει περάσει, πιο πολλά σημεία.
Εδώ βλέπουμε πώς εκμεταλλεύεται έξυπνα τα λάθη του αντιπάλου του. Ναι, τον είδαμε. Τον άδειασε, βρήκε αέρα ο Chris Wright και αμέσως Πόσο τον γρήγορα έκλεισε μπήκε σκηνιά, ναι. μέσα και τον απάντησε τώρα ο Chris Wright με ένα αριστερό κροσέ. Ο Πάρης καταφέρνει και έχει το τελευταίο λόγο σε όλα τα κορακόρ από ό,τι είδαμε. Έχονται τα διαλυτές, αλλά στα τυπήματα, τελικά τα τελευταία τυπήματα είναι του Πάρη. Καταφέρνει και έχει το τελευταίο λόγο. Χειρίζεται πάρα πολύ ωραία από ό,τι βλέπουμε. Συνδυάζει τα χέρια και τα πόδια του πολύ όμορφα. Στο καινούργιο αυτό είδος που είναι τα low kicks. Δεν δείχνει αθλητής που παίζει για πρώτη φορά. Έτσι Δημήτρη. Το αναφέραμε αυτό. Φαντάζει για αθλητής ο οποίος έχει πολύ πείρα στα low kicks. Το αναφέραμε ότι ο Πάρης ο Βασιλικός έχει μια τεράστια πείρα πάνω στα ring και έτσι οποιοδήποτε στυλ να πιάσει αμέσως το περνάει μέσα του. Και νομίζω τελικά ίσως να του πηγαίνει και καλύτερα το παιχνίδι αυτό. Είναι πιο ολοκληρωμένος αθλητής. Έχει γερά πόδια. Έτσι νομίζω ότι έχει πολύ γερά λακτίσματα και νομίζω ότι τα low kicks όταν τα αφομίσει πλήρως, πιστεύω σε κάποιο χρονικό διάστημα, ίσως ενός έτους, να είναι σε θέση να παίζει καλύτερα τα low kicks παρά το full contact. Και εδώ βλέπουμε το απόκτημα το καινούργιο του Πάρη από την Ολλανδία. Έναν τίγρη στην ομοπλάτη. στην Έχει ομοπλάτη. κάνει ένα τατουάζ πραγματικά ο Πάρης, το οποίο το έχει πριν φύγει στην Ολλανδία. Έχει ένα τίγρη στην πλάτη του. Και εδώ τελειώνει και αυτός ο γύρος. Περνάμε στον τέταρτο γύρο. Ο αγώνας, υπενθυμίζουμε, είναι διάρκειας 5 γύρων. Ίδιο μοτίβο και αυτός ο γύρος. Ξεκινάει σε δύο στυλ και πάλι αθλητές. Ο Πάρης νομίζω ότι έχει φύγει στα σημεία αρκετά μπροστά. Έχει πάρει τους 3 προηγούμενους γύρους. Αυτό δυσκολεύει τα πράγματα για τον Chris Wright. Για να γυρίσει το μάτς πρέπει να αφούν τα πάνω κάτω τώρα. Οι 2 γύροι που μένουν δεν του φτάνουν για ελαφρά υπεργή σημεία. Βλέπουμε εδώ τον Πάρη και μαζεύει και άλλα σημεία σε ένα κοντινό παίξιμο. Ο Wright τον αγκαλιάζει, τον κρατάει. Ένα δεξί λάκτισμα του Wright, βρήκε αέρα. Ο Πάρης είναι πολύ καλός σε εξόδους. Όπως βλέπεις, πάρα πολλά λακτίσματα, ειδικά τα δεξιά λακτίσματα του Wright και ειδικότερα τα low kick, βρίσκουν αέρα. Να το ίδιο πράγμα και πάλι. Ναι, είναι η μεγάλη του εμπειρία αυτή που έχει. Και Αυτό ξέρει και τον Πάρη είναι πολύ καλό από την άποψη ότι εδώ είναι πολύ κοντινό πάλι κορακόρ. Είναι καλό γιατί αποδυναμώνει τα λακτίσματα του αντιπάλου. Δηλαδή, όταν ο άλλος βρει αέρα 1, 2, 3 φορές, μετά αρχίζει και μετριάζει την ένταση. Τα χτυπήματα γίνονται πιο ελαφριά πλέον. Εδώ έχουμε ένα ωραίο αριστερό κροσέ κόντρα στο δεξί low του Πάρη. Πάλι το ίδιο πράγμα. Λάξιμα δεξί low και αυτό στον αέρα. Μια σκούπα επιχείρησε μάλλον ο Πάρης. Έρχονται στη γωνία. Ο Πάρης απορροφάει ένα φοβερό. Ναι, άρπαξε ένα φοβερό αριστερό κροσέ του Wright. Μπήκε απρόσεκτα ο Πάρης σε αυτήν την περίπτωση. Είχε τον νου στα πόδια. Είχε τον νου στα πόδια. Και τέλος του τετάρτου πολύ γύρου. επικίνδυνο χτύπημα για να πάμε για νοκάουτ εδώ. Ναι. Αλλά ευτυχώς ο Πάρης δεν καταλαβαίνει από τέτοια χτυπήματα. Πάμε στον πέμπτο και τελευταίο γύρο. Αυτός ο τέταρτος γύρος ήταν νομίζω κάπως ισορρόπησε το παιχνίδι. ισορροπισμένος. Ακριβώς. Ο Βρετανός κατάφερε και να πλησιάσει την απόδοση του Πάρη και να μειώσει τις διαφορές. Για να δούμε το πέμπτος γύρος τι επιφυλάσσει. Ζυγίζονται πολύ λόμοδιοι αθλητές, δηλαδή έχουν μεγάλα διαστήματα που δεν ανταλλάσσουν χτυπήματα. Έτσι είναι και οι δύο πολύ προσεκτικοί. Πάντα φοβούνται το δυνατό χτύπημα. Φοβάται Γιάννη στο θερίο και στο θερίο το Γιάννη. Έτσι. Και στην περίπτωση του Πάρη υπάρχει κάποιος λόγος. Είναι ότι είναι, είπαμε, το ντεπούτ του στα low kick. Από την άλλη μεριά ο Wright φοβάται τη δύναμη του Πάρη. Παίζει συντηρητικά ο Βρετανός, φοβούμενος και τον Πάρη το Βασιλικό βέβαια, ο οποίος είναι πολύ μεγάλο όνομα. Σίγουρα δεν είναι εύκολο να αντιμετωπίσει στον πρωταθλητή Ευρώπης και παγκόσμιο πρωταθλητή της ωραίας τέχνης. Αυτή είναι η τίτλη του Πάρη.
Εδώ τους χωρίζει ο διαιτητής. Βλέπουμε κάποια προσώπη που περάσαν στον αέρα και από τους δύο αθλητές. Πάλι μια επίθεση του Πάρη. Τους βρίσκει αγκαλιασμένους. Πάλι προσπάθησε ο Ράιτ να κάνει αυτό το αριστερό κροσέ στην κόντρα επίθεση του Πάρη του Βασιλικού, το οποίο δεν έπιασε. Δεν έπιασε και συνέχεια αγκαλιάζει τον Πάρη να τον κρατήσει, να σταματήσει, γιατί διαφορετικά θα έχει πρόβλημα από κοντά. Βλέπουμε σε όλα τα κοντινά παιχνίδια του Πάρη. Μόλις ο Πάρης πλησιάσει κοντά και πρεσάρει και έφτασε στα κόρα-κόρο, ο Ράιτ τον αγκαλιάζει. Ήταν πάντως ένας εδώ αγώνας έχουμε μια αρκετά μικρή- ωραίος. Πραγματικά. Και φτάνουμε στην ώρα της ανακοίνωσης του αποτέλεσματος. Σίγουρα ο Πάρης μπροστά στα σημεία. Τον Μια βλέπουμε εδώ, καθαρή νίκη και πραγματικά το βλέπουμε εδώ να κρατάει την ελληνική σημαία μμμ, στην πλάτη του.